Σήμερα έχουμε την Septem Fridays Pale Ale. Η ονομασία Septem στα λατινικά σημαίνει 7, όσες και φορές που έκανα αυτό το πλάνο. Και συμβολίζει τις 7 μέρες δημιουργίας ή τις 7 μέρες της εβδομάδας, όπως μας λέει και η μικροζωοτοποιία, έτσι ώστε να δώσουμε μια ξεχωριστή γεύση στη κάθε ημέρα. Έχει γεύση lime, μυρίζει εσπεριδοειδή, μυρίζει και αυτό το λεμονίσιο, έχει δηλαδή αυτή τη ξυμίλα. Είναι πολύ ωραία. Είναι από αυτές τις Παρασκευές που λες δεν είμαστε για πολλά και καταλήγεις να πίνεις φινάκια αμφιβόλου ποιότητας 6 ώρα το πρωί. Είναι από αυτές τις Παρασκευές που λες θα περάσουμε τέλεια και παίζουμε Scrabble και πες βρες το κινητό μας έξω στο λιμάνι. Κοίτα να δεις, είναι αυτή καμία από τα δύο. Είναι αυτή η μπύρα που ξεκινάει πολύ ρομαντικά το βράδυ σου, έτσι στο σούρουπο ας πούμε και βλέπεις το βασίλεμα και καταλήγεις τελικά στα σφινάκια. Τώρα μόνος με πάρε θα αφήνουμε αμφίβολα. Για να ξεπεράσεις αυτό που έζησες πριν, Okay. το ρομαντικό, ξέρεις, είναι αυτό. Πολύ ωραία. Βαθμολογία στα 10. 7. Είδαμε όλοι τι έκανες εκεί. Είναι 7. Ωραία. Πίνουμε. Ναι, θα πιείτε. Κάποιοι πίνουν ήδη. Σταμάτα ρε. Έχω λίγο κραγιόν εκεί.